Καλώς ήρθες σε ένα ακόμα βίντεο εδώ στο κανάλι μου. Είμαι ο Δημήτρης και σήμερα θα σου πω το πιο ιδιαίτερο, το πιο όμορφο, το πιο ξεχωριστό μέρος για σύντομη εξόρμηση, μικρή εκδρομούλα κοντά στην Αθήνα. Ιδανικό μέρος για σένα που αναζητάς ένα όμορφο φυσικό τοπίο, ένα μέρος μακριά από τα φώτα του τουρισμού, που να έχει πάρα πολύ ωραία νερά, ωραία φύση να ανακαλύψεις, καλό φαγητό και είναι και κοντά στην Αθήνα. Αυτό το μέρος ήρθε στη φαρέτρα μου όταν έψαχνα κι εγώ ένα μέρος, μια εκδρομή, μια εξόρμηση να φύγω από την Αθήνα για ένα μικρό χρονικό διάστημα, για ένα Σαββατοκύριακο, για μια μονοήμερη, να πάω να γεμίσω τις μπαταρίες μου και να επιστρέψω. Χωρίς εννοείται να δαπανίσω πολλά χρήματα. Θα το πάω σταδιακά, έτσι, για να υπάρχει μυστήριο. Λοιπόν, ξυπνάς ένα πρωί του Σαββάτου και λες πού να πάω τώρα, τι να κάνω, είναι έτσι άνοιξη, καλοκαίρι. Πρέπει να βρω μια εξόρμηση να πάω. Είτε μόνος με τη μοτοσικλέτα σου, είτε με παρέα με αυτοκίνητο. Ψάχνεις εκεί και λες πού να πάω, σου έχω τη λύση. Παίρνεις το αυτοκίνητό σου, παίρνεις τη μοτοσικλέτα σου και πηγαίνεις προς την Αγία Μαρίνα Αττικής. Αγία Μαρίνα Αττικής. Παίρνεις το καραβάκι για Νέα Στήρα Εύβοιας. Επιλέγω την Αγία Μαρίνα Αττικής γιατί πρώτον τα δρομολόγια ξεκινούν νωρίτερα. Θα σου έχω link για να δεις τα δρομολόγια. Και δεύτερον είναι πιο κοντινή απόσταση και πιο οικονομικό το εισιτήριο. Και για τη μοτοσικλέτα αλλά και για το αυτοκίνητο. Περνάμε λοιπόν στη Νέα Στήρα. Καθόμαστε ένα ωραίο γραφικό λιμανάκι εκεί πέρα. Παίρνουμε ένα καφέ, καθόμαστε λίγα λεπτά αν θέλουμε. Και από εκεί ξεκινάμε να κατηφορίζουμε. Κάνουμε μια στάση στο Δρακόσπιτο στη Νέα Στήρα, όπου αξίζει τον κόπο να δεις έτσι μια παμπάλαια αρχιτεκτονική, κάποια κτίσματα, τα λεγόμενα δρακόσπιτα, που ακόμα μέχρι και σήμερα δεν έχει αποκαλυφθεί περί τίνος πρόκειται, έτσι. Σπίτια τα οποία είναι φτιαγμένα με πέτρες, η μία πέτρα πάνω στην άλλη, με τέτοια τεχνική που δεν χρειάζεται ούτε χώμα ούτε κάποιο πρόσθετο υλικό, μόνο πέτρα. Ακόμα και η οροφή είναι έτσι από πέτρα. Οπότε κάνεις στο Δρακόσπιτο της Στήρας μια στάση και συνεχίζεις προς Κάριστο. Έτσι, προορισμός σου η Κάριστος. Όταν φτάσεις στην Κάριστο, βλέπεις μια όμορφη πόλη, έτσι, μια όμορφη παραθαλάσσια μικρή πόλη της Ελλάδας, δίπλα στη θάλασσα, τα νερά πεντακάθαρα. Έχει πάρα πολύ ωραία φαγητά για να φας ψαράκι, τσιπουράκι, να πιεις τον καφέ σου. Οπότε τα αφήνω πάνω σου αν θες να κάνεις μια στάση εκεί, να φας και να συνεχίσεις. Γιατί έχει πορεία η εκδρομή, έτσι. Μπορείς να επιλέξεις και την Κάριστο αν θες να μείνεις. Αν θες να μείνεις ένα βράδυ, μπορεί να μείνεις είτε στην Κάριστο είτε και στο Μαρμάρι, που είναι ακόμα πιο γραφικό και όμορφο, σαν βάση σε αυτή την εκδρομή. Η διαμονή είναι αρκετά οικονομική και στην Κάριστο και στο Μαρμάρι, ειδικά αν δεν πας τώρα μέσα στον Αύγουστο και στον Ιούλιο και επιλέξεις Ιούνιο-Μάιο, μπορείς να βρεις οικονομικό δωματιάκι. Είναι τα ωραία τα κάλτα δωμάτια, τα παραδοσιακά, τα original, έτσι. Οπότε μπορείς να βρεις ένα δωμάτιο για σένα, ρε παιδί μου, που δεν προτιμάς το ελεύθερο κάμπινγκ γενικότερα, γιατί στη συνέχεια θα δώσω λύση και για αυτούς που είναι του ελεύθερου κάμπινγκ. Οπότε ναι, Κάριστο ή Μαρμάρι βάση μας, εκεί μπορείς να αξιοποιήσεις το χρόνο σου να φας, να πιείς, σούπερ, και από εκεί και πέρα ξεκινάς τις εξορμήσεις σου. Εξόρμηση νούμερο 1, κορυφή στο όρος όχι. Για να πας να δεις το εντυπωσιακό Δρακόσπιτο. Το έχω κάνει πάρα πολλές φορές, είναι πάρα πολύ εύκολη διαδρομή. Το μόνο δύσκολο σε αυτό το εγχείρημα είναι ο αέρας. Η όχι είναι ένα μικρό βουνό, κυρίως βράχος, δεν έχει βλάστηση, και ο μόνος αντίπαλος εκεί είναι ο αέρας. Αν φυσάει, παιδιά, δεν στέκεσαι. Γι' αυτό κιόλας όλη η Νότια Εύβοια είναι γεμάτη αιωλικά πάρκα. Αμέτρητες οι ανεμογεννήτρες, έτσι. Αμέτρητες. Λοιπόν, οπότε ανεβαίνουμε στο Δρακόσπιτο της όχης, για όποιον έτσι θέλει το hike, θέλει την ανάβαση, θέλει έτσι λίγο explore, θέλει λίγο adventure. Του λέω να ανέβει μέχρι πάνω, φτάνει δρόμος μέχρι ένα σημείο που είναι το καταφύγιο και από εκεί μια πεζοπορία περίπου, πόσο έκανα εγώ, 1,5 ώρα, αλλά είναι σχετικό αυτό, ανάλογα το ρυθμό του καθενός, για να φτάσει στην κορυφή και να δεις αυτό το Δρακόσπιτο, το οποίο πραγματικά η εικόνα του είναι πραγματικά μοναδική, αξίζει τον κόπο να πας. Ήταν η πρώτη μου
κορυφή ή όχι στη ζωή μου. Ήμουν φοιτητής και πετάχτηκα και ανέβηκα. Η πρώτη κορυφή που έφτασα ήταν η όχι. Εντυπωσιάστηκα από το δρακόσπιτο, από αυτό το μυστηριώδες κτίριο, που πραγματικά απορεί κανένας τι να ήταν αυτό εκεί πάνω, τι πραγματικά εξυπηρετούσε κτλ. Οπότε κάθεσαι, το απολαμβάνεις και μετά φεύγεις. Λοιπόν, αν έχεις περπατήσει λοιπόν και έχεις κάνει την πεζοπορία σου, ή αν έχεις μείνει στην Κάριστο και ακόμα πλακώνεις στα τσίπουρα, πάμε στη δεύτερη στάση. Λοιπόν, για αυτόν που έχει περπατήσει και τα πόδια του έχουν πριστεί, οδηγούμαστε προς το χωριό Πλατανίστος. Δεν θα το πιστέψεις, αλλά στην Νότιο Εύβοια υπάρχουν νερά, υπάρχουν καταράχτες και είναι πανέμορφα. Η πηγή αυτού του τοπίου είναι το χωριό Πλατανίστος. Πας στις πηγές του χωριού, όπου θα δεις παγωμένα κρυστάλλινα νερά, κάτω από τα πλατάνια. Σου έχω links, δηλαδή σου αφήνω links σε όλη αυτή τη διάρκεια για να καταλαβαίνεις τι πρέπει να πινάρεις. Θα στα έχω και στο βίντεο τώρα, στα δείχνω και από κάτω στην περιγραφή. Θα σου αφήνω όλα τα locations αυτά για να μην μπερδευτείς. Και πας στις πηγές του Πλατανίστου. Λοιπόν, Πλατανίστος, πηγές του Πλατανίστου. Πηγαίνοντας εκεί, κάνετε και μια στάση στην γέφυρα των Ερωτευμένων, που δίπλα έχει ένα φανταστικό καταράκτη. Έτσι. Και φτάνεις στις πηγές. Οι πηγές είσαι μέσα σε ένα τοπίο με πλατάνια, τυρκουάζ νερά, πεντακάθαρα, κρυστάλλινα. Εκεί σας συνιστώ, όποιος είναι από την πεζοπορία στην όχι, μπορεί να έχει μαζί του κάποιο κολατσό, να το φάει εκεί κάτω από τη δροσιά, να βάλει τα πόδια του εννοείται στο παγωμένο νερό των πηγών για αναζωογόνηση. Αυτοί που έχουν πιει τα τσιπουράκια από πριν, από την Κάριστο, ας πάνε απλά και ας κοιμηθούν κάτω από τους φυσικούς ήχους της φύσης. Σούπερ. Φεύγουμε λοιπόν μετά από το χωριό Πλατανίστος με προορισμό την παραλία Ποτάμι. Μια παραλία η οποία βλέπει στο Αιγαίο, μια παραλία φανταστική, η οποία πραγματικά την έχω στην καρδιά μου. Λέγεται Ποτάμι γιατί όντως καταλήγει ποτάμι. Πίσω υπάρχουν αρκετά πλατάνια, καλάμια κτλ. Και πολύ σκιά. Το καλοκαίρι εκεί υπάρχει καντίνα με τραπεζάκια έξω για να πιεις μπύρα παγωμένη. Σημαντικό, παίζει ταβερνάκι στη γωνία πάνω από τη βαρκούλα με εξαιρετική τοπική κουζίνα. Και το κατσικάκι λεμονάτο που έχω φάει εκεί δεν το έχω ξαναφάει πουθενά αλλού σε όλη την Ελλάδα. To the point. Οπότε, για αυτόν ο οποίος έχει ανέβει στην όχι και έχει φάει το κολατσιό του στον Πλατανίστο, ας φάει το κατσικάκι στην ταβερνούλα. Για αυτόν που έχει φάει στην Κάριστο, αν του έχει ξανανοίξει η όρεξη μπορεί να ξαναφάει, αλλά ιδάλλως μπορεί να κολυμπήσει στην παραλία. Μια τεράστια παραλία, τεράστια έκταση. Ακόμα και Αύγουστο μήνα, αν πας, θα βρεις χώρο για να κάτσεις. Αυτός ο οποίος είναι του ελεύθερου κάμπινγκ, εννοείται πίσω μπορεί να επιτρέπεται το ελεύθερο κάμπινγκ, πίσω από όπου μπορείς να στήσεις τη σκηνή σου κάτω από τη σκιά και να μείνεις. Για αυτόν ο οποίος έχει το δωμάτιό του στην Κάριστο ή στο Μαρμάρι, μπορεί να ξαναεπιστρέψει πάλι πίσω. Μπορεί να σου ακούγεται σύντομο, αλλά πραγματικά το έχω κάνει και μονοήμερη, να φύγω το πρωί, να κάνω την ανάβαση, να πάω Πλατανίστο, να πάω Ποτάμι και να επιστρέψω. Το έχω κάνει διήμερο, να μείνω Κάριστο, την άλλη μέρα το πρωί να ανέβω όχι, να επιστρέψω, να πάω παραλία Ποτάμι, να εξερευνήσω και τις άλλες παραλίες που έχει η Κάριστος πολύ κοντά, που είναι όντως σαν να βρίσκεσαι στις Κυκλάδες, πραγματικά. Να πάω και στο Μαρμάρι, να φάω το ξακουστό μπιφτέκι σε μια ταβέρνα εκεί, δεν θυμάμαι το όνομα. Θα τη βρω και θα την έχω στο Maps κάτω στις περιγραφές. Εξαιρετικό μπιφτέκι εκεί αν πας. Όλοι πάνε για το μπιφτέκι στο Μαρμάρι, σε αυτόν εκεί τον τύπο. Φοβερό. Το Μαρμάρι γενικά είναι ψαροχώρι. Έτσι. Έχει πολλά καΐκια, τρεχαντήρια, ψαράδες κτλ. Ναυτοσύνη, full. Και το έχω κάνει και διαφορετικά. Έχω κάνει ελεύθερο κάμπινγκ στην παραλία Ποτάμι και ξύπνησα το πρωί, κολύμπησα και μετά έφυγα από εκεί και έκανα κυκλική διαδρομή. Κάβο Ντόρο, Πρινιά, κάτω. Έκανα τον παραλιακό δρόμο, δηλαδή έβλεπα Αιγαίο, στο πουθενά, Αιγαίο. Και πέρασα την παραλία του Καλιανού, παραλία Αγίου Δημητρίου, οι οποίες, αν δεν τις ξέρεις, είναι φανταστικές. Φανταστικές παραλίες. Πολλοί κόσμος το καλοκαίρι πάει και στείνει εκεί και μένει αρκετές μέρες και γίνεται πίχτρα. Και μετά, αφού έχω περάσει Άγιο Δημήτριο Καλιανό, πάω ξανά Στήρα και απέναντι. Μπορείς να επιστρέψεις και από Ραφίνα, έτσι, Μαρμάρι Ραφίνα. Η επιλογή δική σου.
Αυτό, δεν θέλω να σε κουράσω. Αυτά τα βίντεο αυτό το σκοπό έχουν. Είναι σύντομα, περιεκτικά και σου δίνουν λύσεις. Σου δίνουν λύσεις γιατί άλλο, για εξορμήσεις και ταξίδια. Σου δίνουν λύσεις για να μπορέσεις να φύγεις από την πόλη, από αυτό το αστικό περιβάλλον για λίγες ώρες, για λίγες μέρες και να επιστρέψεις πάλι δυνατός και εννοείται με μικρό ποσό. Βέβαια, σε αυτές τις περιπτώσεις, ανάλογα με την τσέπη του καθενός, κανονίζει και το ταξίδι σου. Κάποιος μπορεί να μην χαλάσει ευρώ να πληρώσει μόνο τα εισιτήρια, να περάσει απέναντι και να έχει μαζί του τα φαγητά, να κατασκηνώσει, να. Υπάρχει και ο άλλος που μπορεί να θέλει να μείνει σε ένα δωμάτιο και να εξερευνήσει αυτή την περιοχή με την ησυχία του και με διαφορετικό ρυθμό. Εγώ είμαι εδώ να σου λέω το μέρος, να σου βάζω το μικρόβιο στο μυαλό και από εκεί και πέρα είσαι ελεύθερος να αποφασίσεις τι θα κάνεις. Αυτό ήταν το πρώτο επεισόδιο με εξορμήσεις κοντά στην Αθήνα. Κάνε ένα like, κάνε εγγραφή στο κανάλι αν είσαι νέος εδώ και άφησέ μου σχόλιο αν έχεις κάνει αυτή την εξόρμηση ή αν θα τη δοκιμάσεις μετά από αυτό το βίντεο. Σε φιλώ. Να περνάς τέλεια, καλό καλοκαίρι και όπως λέω πάντα, σκεφτόμαστε πάντα θετικά. Τα λέμε!